πείτε ότι έχω κάποιον εδώ πέρα τώρα και μου λέει να σταματήσω κάπου στη μέση, κάπου εδώ. Λοιπόν, διαλέγει αυτό το φύλλο, το βλέπετε μόνο εσείς. Ωραία. Και του λέτε να το τοποθετήσει επάνω στην τράπουλα. Εσείς θα του πείτε θα κάνω ένα απλό κόψιμο. Και με ένα χτύπημα του χεριού μου θα δείτε ότι ένα φύλλο θα είναι γυρισμένο ανάποδα. Αλλά πιστεύω πως αυτό δεν είναι το φύλλο και είναι ένα φύλλο πληροφορίας. Λοιπόν, και μου λέει ότι αν προχωρήσω 4 φύλλα παρακάτω, 1, 2, 3, 4, το επόμενο φύλλο θα είναι το δικό του. Εγκεφαλικό. Πάμε γρήγορα να σας εξηγήσω πως γίνεται αυτό. Καταρχήν χρειαζόμαστε τους 4 άσους. Λοιπόν, και ένα 4. Πριν ξεκινήσετε το τρίκ θα πρέπει να στήσετε μια μικρή παγίδα. 4 άσοι. Η άση να είναι κάτω και εσείς να βάλετε το 4 επάνω και να το βάλετε ανάποδα ώστε οι άσοι να κοιτάζουν κάτω, έτσι. Λοιπόν, θα του πείτε να πάτε κάπου στη μέση και να σας πει stop. Λοιπόν, μην πάτε πάρα πολύ κάτω στη μέση γιατί θα δει το φύλλο, την παγίδα, σας λέει stop, ας πούμε εδώ πέρα στο 4 μπαστούνι και πείτε του να το τοποθετήσει επάνω στην τράπουλα. Μετά το κόλπο λειτουργεί μόνο του, αρκεί εσείς να κόψετε και να πάρετε όλο αυτό το πακέτο και να το ρίξετε πάνω. Η παγίδα έχει πέσει επάνω στο φύλλο του και θα του πείτε τώρα, χορέψτε εκεί πέρα, κάντε τα κόλπα σας, χτυπήστε τα δάχτυλά του και θα του πείτε τώρα ότι η τράπουλα θα μου εμφανίσει ένα φύλλο και αυτός θα νομίζει βέβαια ότι είναι το φύλλο του. Τέλος πάντων, πάτε τώρα μες στην τράπουλα και θα του πείτε να, αλλά αυτό δεν είναι το φύλλο. Θα του πείτε αυτό είναι ένα φύλλο πληροφορίας και ότι αν προχωρήσω 4 θέσεις πιο κάτω θα δεις 4 μπαστούνι magic και θα του πείτε ότι αυτό μου το είπαν οι κουτσομπόλτιδες της γειτονιάς και βέβαια οι 4 σας. Ευχαριστώ.